άπαξ, στα υπολείμματα του δώρου Χριστουγέννων και Πάσχα, στο επίδομα αδείας των δημοσίων υπαλλήλων, στα κοινωνικά επιδόματα. Συναποφασίζουν και οι τρεις αυτό το άριστο μείγμα φτώχειας. Δεσμεύτηκαν ότι θα επαναδιαπραγματευτούν το μνημόνιο και έτσι όπως πάνε, το μόνο που θα καταφέρουν σε λίγους μήνες να επαναδιαπραγματευτούν αν ψηφίσουν αυτά τα μέτρα της βαρβαρότητας θα είναι τους όρους της επιστροφής στο εθνικό νόμισμα. Βεβαίως, ο κύριος Βενιζέλος που αυτές τις μέρες προσπαθεί να αποποιηθεί του εγκλήματος και κάνει την αντιπολιτευόμενη συμπολίτευση, δεν κάνει τίποτα άλλο από το να επιτίθεται και να ευρίζει τον ΣΥΡΙΖΑ. Ας τα αφήσει όμως αυτά. Οι τζάμπα μαγκές τελείωσαν. Τώρα είναι η ώρα της αλήθειας και πρέπει να μας μιλήσει για το προμελετημένο έγκλημα, όπως αποκάλυψε ο Έλληνας εκπρόσωπος της Ελλάδας στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, ο κύριος Ρουμελιώτης, ο οποίος προχθές μόλις είπε ότι από την πρώτη στιγμή το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ήξερε ότι το πρόγραμμα αυτό δεν βγαίνει και το είχε διαμηνήσει στην τότε κυβέρνηση του Πασόκ. Ας μιλήσουν λοιπόν για την ταμπακέρα και ας μας πει και ο κύριος Σαμαράς πού πήγε άραγε εκείνη η εξαγγελία για τη μία και μόνη εξεταστική επιτροπή, για το πώς φτάσαμε ως εδώ, για το ποιες ήταν οι αιτίες που οδήγησαν τη χώρα στην καταστροφή, ποιες ήταν οι εγκληματικές επιλογές ή οι αμέλειες. Τώρα όμως που έβαλε και αυτό στην υπογραφή του, ξέχασε και τις εξεταστικές επιτροπές, ξέχασε και τις αντιμνημονιακές κορώνες και έχει γίνει αυτός ο μπροστάρης των επιλογών της καταστροφής. Τι μπορεί να κάνει κανείς